κάτι απαράδεκτο. Ναι, ναι, ένα, δύο, ναι, ναι. Λόγια περίεργα, δεν νιώθω ήρεμα. Εδώ και εκεί ψαχνώντας πήγαινα, ερχόμουν, γινόμουν μορφές υπογείου μου νόπανα. Τώρα που μου κόπανα, γλωτιά και κόκαλα πρισμένα. Τα αδέρφια μου που στάρα είναι πριζωμένα. Να στυπέσουμε αβέρτα, ρήμες στη λέτα. Εκπροσωπώ αυτονομία, αντίληψη, σκυλολόι αλφαδέλτα. Σκυλολόι αλφαδέλτα. Το μα μου βράζει από ομόνια Χανιά στην Αβαρίνου κάνω τώρα στάση. Θυμάμαι άραγμα και πιο μας επικνώ και γαμικάζει. Πουτάνα μίλα μου μενάζει, δεν με νοιάζει που σε νοιάζει. Αν μου κάνει δεν μου μοιάζει, ότι θα ταιριάζει. Τρέχεις μη σε πιάσει, το σεβασμό μου σε όσους μπατσικά δεν έχουν σπάσει μα έχουν βάψει. Μπορεί να μοιάζουμε, αλλά διαφέρουμε εντάξει. Η βόλτα μου κρύβει τα κόλπα μου και εγώ τα όπλα μου. Κουμπιά γαμίσαν τα σηκώτια μου όταν τα είχα όλα μες στα πόδια μου. Μαλάκα φαν τη φόρα μου, τον ασχολούμαι με τη φάση σας εδώ. Με μια πρόταση απλά να πω, χάνω την ώρα μου. Απ' το χωριό ζευγέ στην πόλη μου. Μου σκάει και διαστέλλεται η κόρη μου. Το μάτι μου ξυσπώ, βγάζω το άχτι μου στη μάχη που δίνω κάθε μέρα εδώ και αλλού. 10:30 πρωί καφέ ταφού. Είμαι απαράδεκτος μαλάκα, μπουκώνω και να μπου. Λέω πολλά χύμα, λένε πολλά τα λόγια ενός τρελού. Σημαντικά σου κόβει, μάγκα θα πρεφάρεις σταδιακά. Πως τα λεφτά κινούν τα πάντα και τα πάντα πάνε με λεφτά στην πούτσα μου. Όμως αυτό γιατί το δω σε γειτονιά και για χαρά στον δρόμο μη μου λες. Είσαι χάπιες, είναι υπόγειες μορφές και προς το μέρος εχθρικές και κλίκα να γαμίσεις. Είμαστε αδέρφια, όχι κλίκα βλάκα βγήκες να μιλήσεις. Τι να πεις, μου την είδατε, MC's you wanna be's. Μια κουβέντα σας μου φτάνει να σας φτιάξω χιλιατής. Δεν μπορείς να ανταγωνιστείς, τα μικρόφωνα εμείς βγήκαμε χου. Γιατί μυρίζει μέχρι απέναντι στο γείτονα χασίς. Γυρίσα πίσω ξέρεις που να ψάξεις να με βρεις. Αν στον δρόμο σου με βρεις, μονάχα ένα να σκεφτείς. Ότι σου είπα πως θα κάνω θα το κάνω. Με το παραπάνω να γουστάρω θα το δεις. Για μένα όλα είναι θέμα της κατάλληλης στιγμής. Ναι, ναι, θα με δεις στον δρόμο αν με δεις. Μονάχα ένα να σκεφτείς. Ότι σου είπα πως θα κάνω θα το κάνω. Με το παραπάνω να γουστάρω θα το δεις. Για μένα όλα είναι θέμα της κατάλληλης στιγμής. Για μένα όλα είναι θέμα της κατάλληλης στιγμής. Της κατάλληλης στιγμής. Τριπλή κλάνια τώρα. Θέμα της κατάλληλης στιγμής. Όλα είναι θέμα της κατάλληλης στιγμής. Για μένα είναι θέμα της κατάλληλης στιγμής. Όλα είναι θέμα της κατάλληλης στιγμής. Θέμα της κατάλληλης στιγμής.